Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Η αλήθεια είναι... Εμείς θέλουμε την καταστροφή. Πασό, το κόμμα των Λουκέτων. Θα πεινάσεις! Αυτός είναι ο δικός μας στόχος. Οι αξίες που δίνουν πνοή στην πολιτική μας είναι να κλείνεις νύχτα τη Βουλή. Κινδυνολογούν και παραπληροφορούν. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία και έτσι πρέπει να είναι. Ποιος πολίτης με μνήμη και ευαισθησία θα τους εμπιστευτεί να κυβερνήσουν?